1-2-1-2, είμαι ο Φάνης Ερητζής και αυτό είναι το Theater Voice. Στο σημερινό podcast, στο σημερινό επεισόδιο, έχω την πολύ μεγάλη χαρά να φιλοξενώ την αγαπημένη μου ηθοποιό, Μαρίνα Παντελάκη. Μαρίνα, καλησπέρα. Γεια σου, Φάνη μου. Και σε ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνεις να βρίσκεσαι στο Theater Voice. Και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που είμαι εδώ και θα έχουμε αυτή την υπέροχη συνέντευξη μετά από που έχεις δει την παράσταση. Βεβαίως. Και να πούμε ότι βρισκόμαστε στο θέατρο και είμαστε αυτή τη στιγμή στο θέατρο Αγγέλων Βήμα. Αγγέλων Βήμα, λίγο πριν ξεκινήσει η παράσταση. Λίγο πριν ξεκινήσει η παράσταση. Είμαι με το κουστούμι του θεάτρου. Με το υπέροχο κουστούμι του θεάτρου. Πάρα πολύ. Γιατί είμαστε εδώ να δούμε την παράσταση. Υπόθεση Παραντάιν του Χίχενς, ένα μυθιστόρημα που γράφτηκε το 1933 και το 1948 έγινε ταινία από το Hitchcock. Mm-hmm. Είναι μυθοπλασία, αλλά από ό,τι διάβασα ο Χίχενς πάτησε σε δύο δολοφονίες της εποχής και το έγραψε. Υπόθεση Παραντάιν, λοιπόν. Είμαι η κυρία Παραντάιν. Η κυρία Παραντάιν, η υπέροχη κυρία Παραντάιν. Όπου οι κριτικές, να πούμε ότι είναι διθυραμβικές με σένα πάνω στη σκηνή. Εγώ, αν και δεν πρέπει, έκλεψα κάποια στιγμιότυπα με σένα πάνω στη σκηνή, τα οποία μπορείτε να τα δείτε καταπληκτικότητα στο Theater Voice, και να πω ότι είσαι καταπληκτική. Εγώ την χάνει και να σε γνωρίζω, Μαρίνα, γιατί είμαστε και συμφοιτητές. Συμφοιτητές στο καποδιστριακό με το μεταπτυχιακό που κάνουμε, το Ελληνικό και Παγκόσμιο Θέατρο Δραματουργία, Εκπαίδευση και Παράσταση. Οπότε να πούμε ότι οι σπουδές σου είναι και πάνω στο θέατρο, σε αυτή την κατεύθυνση. Ναι, τώρα έχω έτσι μια ευρία γκάμα. Έχω τελειώσει χρηματοοικονομική και ελεγκτική. Χριστέ μου. Εντάξει, όχι, όλα είναι χρήσιμα. Εντάξει, και παντού. Λάθη κάνουμε σε αυτή τη ζωή. Θα διορθώνουμε στην πορεία. Έχεις ασχοληθεί και με αυτό το τομέα. Ναι, ήμουνα πολλά χρόνια βοηθός λογιστή και μέσα σε λογιστικά γραφεία, σε λογιστήρια εταιριών, εταιρείες marketing. Πέρασα πολύ από αυτό. Το έχεις δει το corporate τομέα, έτσι. Ναι. Και ήταν και καθοριστικός για να πάω ένα βήμα παρακάτω εκεί που ήθελα. Δηλαδή, ενώ ήξερα ότι ήθελα να γίνω ηθοποιός από πολύ μικρή. Δηλαδή ήταν η δεύτερη λέξη μετά το μαμά. Αλήθεια. Ναι. Ήξερα από πάρα πολύ μικρή ότι θέλω να γίνω ηθοποιός. Παρ' όλα αυτά, τελειώνοντας το Λύκειο, περάσαμε με τις Πανελλήνιες εκεί. Τελείωσα, πήρα πτυχίο, εργάστηκα. Παράλληλα είχα αρχίσει να ασχολούμαι ερασιτεχνικά με το θέατρο και στην Καλαμάτα και στην Πάτρα, γιατί Καλαμάτα τελείωσα χρηματοοικονομική και ελεγκτική. Και μετά παίρνω την απόφαση, έρχομαι Αθήνα, τελειώνω τη δραματική, δίνω κατατακτήριες, γιατί λέω δεν είμαι μόνο ηθοποιός, θέλω να το πάω και παρακάτω. Και τελείωσα και Πανεπιστήμιο Ναυπλίου Θεατρικών Σπουδών, οπότε είμαι και θεατρολόγος. Εντάξει, πολύ σημαντικό και αυτό, γιατί το κοιτάζεις από πολλές πλευρές και σημαίνει ότι και το αγαπάς και θέλεις να έχεις και μια ευρύτερη γνώση. Και δεν είναι τυχαίο ότι το ακολουθείς και σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Ακριβώς. Δηλαδή, δεν σταματάς. Αλλά ήθελα να είμαι και γύρω από τα παιδιά, ό,τι έχει να κάνει γύρω από τα παιδιά. Και ξέρω ότι με την πάσα που μου δίνεις και γύρω από τα παιδιά, κάνεις, και θα ήθελα να μου πεις γιατί κάνεις και τις πρωινές ώρες. Κάνω γύρω από και πρωινές παραστάσεις, παιδικό θέατρο, μέσα σε σχολεία. Και το αγαπάς και πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αγαπάς δηλαδή, πολύ τα παιδιά. Το κομμάτι των παιδιών, η ενασχόλησή τους με το θέατρο, το να τους φέρω σε επαφή και είναι για μένα είναι υπέροχο, το λατρεύω. Όπου θα ήθελα να πω ότι βλέποντας κάποιος τη Μαρίνα Παντελάκη επί της σκηνής, θα ήθελα να πω ότι βγάζεις μια έτσι, επειδή είσαι και καλή ηθοποιός, μία, και αυτό το λένε και κριτικές, τώρα δεν το λέω επειδή σε γνωρίζω και θα πούμε εδώ τα καλά της Μαρίνας. Πραγματικά, οι κριτικές είναι διθυραμβικές που έχουν γραφτεί και αυτά τα οποία λένε για σένα είναι ότι βγάζεις έτσι μια πιο σκοτεινή προσωπικότητα που πραγματικά θα κάνει πολύ μεγάλο κοντράστ με την παιδική σου ερμηνεία την πρωινή. Και εδώ φαίνεται ο καλός ηθοποιός προφανώς, εντάξει. Ναι, ομολογώ ότι κόσμος που με ήξερε και φίλοι που με ξέρανε πρώτα σαν ηθοποιός σε βραδινές παραστάσεις, γιατί έχω κάνει και δύσκολο θέατρο, πολύ documentary theater, βασισμένο σε αληθινές μαρτυρίες και έρευνες και γεγονότα. Έχει να κάνει, ας πούμε, το Αγκάθι της Ακακίας είχε να κάνει με θέμα με την κλιτεροειδεκτομή.
Ναι, ναι, είναι δύσκολες θεματικές αυτές. Ο αγώνας τους είχε να κάνει με τους ομοφυλόφιλους στα στρατόπεδα συγκέντρωσης του Χίτλερ. Έχω κάνει σκληρό, θα έλεγα. Είναι σκληρό θέατρο αυτό, ναι, ναι. Δεν πίστευαν ότι μπορώ να είμαι η Μάτα η Ντομάτα. Και η Μένια η Αλουμινένια στο παιδικό που κάνω, που έχει διάφορες θεματικές. Τώρα είμαστε στο Χριστουγεννιάτικο. Αλλά είναι αυτό που με συναρπάζει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι στη δουλειά. Σ' αρέσει πάρα πολύ. Και είναι η μεγάλη μου αγάπη. Και τελειώνοντας λοιπόν και του Ναυπλίου. Τελειώνοντας και του Ναυπλίου, ήξερα ότι εντάξει, κάποια στιγμή θα είμαι καθηγήτρια σε σχολείο. Όπως θα προκύψει τέλος πάντων κάποια στιγμή. Αλλά ήθελα και να το πάω ακόμα ένα βήμα παραπέρα. Μπράβο. Οπότε εξού και το μεταπτυχιακό στο Καποδιστριακό. Που είμαστε και στην κατεύθυνση, να πούμε συγκεκριμένα. Δραματουργία και παράσταση, που είναι το κομμάτι με τη δραματουργική επεξεργασία στα κείμενα που κάνουμε. Ναι. Για να μιλήσουμε έτσι και για την συγκεκριμένη παράσταση και για το ρόλο τον οποίο εσαρκώνεις αυτή τη στιγμή. Εσένα τι ήταν αυτό το οποίο σε έκανε trigger για τη συγκεκριμένη ηρωίδα και ήρθες τόσο κοντά, γιατί τολμώ να πω ότι έχεις μπει πάρα πολύ στα παπούτσια αυτής της ηρωίδας, ναι. Ειδικά ερχόμενος και βλέποντας την παράσταση, τα πρώτα λεπτά που κάνετε έτσι και πολύ ωραία σχήματα και με τους υπέροχους έτσι, συναδέλφους σου που είσαστε επί της σκηνής, ναι. Και έχετε πολύ καλή χημεία έτσι, και όλοι μιλάνε για τα καλύτερα και για σένα. Το έβλεπα και πριν εδώ πέρα με τα παιδιά, γιατί τα γνωρίζω. Έχεις μπει πάρα πολύ μέσα σε αυτή την ηρωίδα. Ναι. Είναι μια προσωπικότητα που με ιντριγκάρει, θα έλεγα. Γιατί. Κοίταξε, δεν μπορώ να σου πω ότι είναι ένας κόντρα ρόλος. Δηλαδή, είναι μια γυναίκα πολύ, πώς να το πω, αυταρχική, δεσποτική. Είναι στοιχεία που τα έχω στην προσωπικότητά μου. Είναι μια γυναίκα που αυτό που έχει βάλει στο κεφάλι της, στο μυαλό της, θα το φέρει πέρα. Τι ζώδιο είσαι, θυμίσαι μου. Λιοντάρι. Γι' αυτό. Με το ξώ. Γι' αυτό, κυρίες και κύριοι. Γι' αυτό, η κυρία Παραντάιν, δεν ξέρω τι ζώδιο. Κάτι τέτοιο θα είναι. Γενικά έχει ένα δυναμισμό που μου ταιριάζει. Είσαι δυναμική. Ναι. Πρόκειται για μια γυναίκα η οποία δεν ξεκίνησε. Θα σου πω και τα κοινά. Δεν ξεκίνησε σαν γυναίκα της καλής κοινωνίας. Όχι. Ήταν από φτωχή οικογένεια. Θέλεις να πεις ότι ήταν αυτοδημιούργητη, δηλαδή. Όχι. Δόθηκαν... Ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Θα σου πω. Είναι μια γυναίκα που αποφάσισε να μπει στην καλή κοινωνία. Και θα μπει με ένα γάμο, με ένα συνταγματάρχη, κατάλαβες. Κατάλαβα, ναι. Τρελαίνομαι. Κι εγώ τρελαίνομαι. Βέβαια, σε αυτό δεν ταιριάζουμε τόσο πολύ, αλλά είναι αυτό ότι ό,τι στόχο είχε στο μυαλό της, θα το κατάφερνε. Παρόλη την παρακατιανή της έτσι καταγωγή, μητέρα Σουηδή, πατέρας Δανός, δηλαδή ήταν... Εκείνη την εποχή. Που, ναι. Δούλευε και σε κουρία, ξέρουμε δηλαδή κομμάτια της ιστορίας της, έπαιζε πιάνο, είχε ασχοληθεί με τη μουσική, δηλαδή ήταν άνθρωπος που ήθελε να μάθει, να πάει παρακάτω, να διευρύνει ορίζοντες, να αναπτυχθεί ο εσωτερικός της κόσμος. Και σε αυτό ταιριάζουμε. Είμαι άνθρωπος που πάντα θέλει να εξελίσσεται και να πηγαίνει παρακάτω με γνώση, με όλα αυτά ας πούμε. Και επίσης είναι και μια γυναίκα που τα δίνει όλα στον έρωτα. Και το κρατάμε και αυτό, γιατί να σου πω και κάτι, δεν έχει και πλάκα διαφορετικά άμα πλάκα δεν έχει ζωή χωρίς έρωτα ούτως ή άλλως. Ούτε πλάκα ούτε ενδιαφέρον, θα έλεγα. Σε κάθαρο είναι αυτό. Είναι μια γυναίκα παθιασμένη, ερωτευμένη με το είναι της. Είμαι ένας άνθρωπος που είμαι ερωτευμένος με τη ζωή. Είναι πολύ όμορφο. Είμαι ερωτευμένη με το θέατρο. Είμαι ερωτευμένη με τα παιδιά. Είμαι ερωτευμένη με ό,τι κάνω. Αλλιώς αυτό. Και φυσικά ο έρωτας παίζει καθοριστικό παράγοντα στη ζωή. Είναι μου. Υπέροχα. Για μένα είναι κινητήριος δύναμη. Για αυτήν είναι η γυναίκα που ακροβατεί μεταξύ λογικής και συναισθήματος. Εκεί δεν τα καταφέρνει καλά.
Γι' αυτό και το. Τώρα το τι τέλος θα έχει, ναι, θα το δείτε. Δεν μπορούμε να το πούμε. Δεν μπορούμε να το πούμε, να προδώσουμε την προοικονομία του έργου, αλλά είμαστε στο Αγγέλων Βήμα. Παίζεται κάθε Σάββατο στις 9 και Κυριακή στις 6. Θα είμαστε όλη τη χρονιά καλώς εχόντων των πραγμάτων. Γιατί πάει πάρα πολύ καλά. Πάει δηλαδή, πάρα πολύ καλά. Βλέπουμε ότι είναι γεμάτο το θέατρο. Έτσι, μπορούμε να κλείσουμε εισιτήρια στο ηλεκτρονικά ή και στο τηλέφωνο του θεάτρου. Γενικά, όσο πιο πολύ ξέρεις και από την εμπειρία σου ότι όσο πιο πολύ τρέχει μία παράσταση και ακούγεται και γράφονται πράγματα, αυτό μας δίνει χώρο και χρόνο να το απλώσουμε, να το μεγαλώσουμε, 100% να, ναι, και να το δούνε όσο πιο πολύ αυτό είναι ήθελα. Το μόνο σίγουρο και θέλω να πω ότι επίσης και το τρέιλερ είναι καταπληκτικό, το οποίο το τρέιλερ στην είναι του Μιχαήλ Μαυρομούστακου, είναι ένας άνθρωπος που έχουμε ξανασυνεργαστεί, τον αγαπώ, τον θεωρώ ευφιέστατο και πολύ εφάνταστο στη δουλειά του και μου άρεσε πάρα πολύ που κάναμε πάλι αυτό το και τρέιλερ. Και βγήκε και πάρα πολύ ωραίο και έπαιξε κιόλας και στα κανάλια και γενικά και άρεσε και στον κόσμο. Δηλαδή ναι, ναι, παίζει και στον Α. Και στον Α παίζει και άρεσε και αρέσει πάρα πολύ. Είναι ένας προπομπός που σε προειδεάζει να θέλεις να έρθεις να μας δεις. Επίσης, μας είπες λοιπόν και για τα πρωινά σου. Στα πρωινά έχω μια πάρα πολύ ωραία συνεργασία με τον Πολυχώρο το Πολύτεχνο της Μαργαρίτας Παπακώστα, που είναι 24 χρόνια αυτός ο Πολυχώρος που ασχολείται με παιδιά και παραστάσεις εντός σχολείων. Αυτή την περίοδο είμαστε με τις χριστουγεννιάτικες γιορτές που κάνουμε. Είναι ο Άι Βασίλης και η Καλικάτζαρη. Είμαι ο Μαμούνιας. Και θα το περίμενες ποτέ αυτό. Τρελαίνομαι, παιδιά, τρελαίνομαι. Είναι και τόσο υπέροχο. Είναι υπέροχο. Πάνε καταπληκτικά. Δηλαδή, τελειώνουμε την παράσταση και απλά είμαστε εξαντλημένοι. Γιατί έχει πολύ χορό, πολύ κίνηση. Αλλά και τα και παιδιά θέλουν. Είναι και διαδραστικό, ναι, γιατί έχω διάδραση και με τα παιδιά. Και καθημερινά μετά έχουμε διάφορες θεματικές, γιατί τα σχολεία ανά μήνα κάνουν διάφορα πράγματα, δηλαδή μπορούν να ασχοληθούν με τη διατροφή, με την ανακύκλωση, με τα συναισθήματα, με τον κύκλο του νερού. Οπότε για όλα αυτά έχουμε από ένα θεατρικό. Οπότε κάθε μέρα κάνω κάτι διαφορετικό και δεν βαριέμαι ποτέ. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Η Μαρίνα πώς ξεκουράζεται όταν ξεκουράζεται? Αχ, ναι, η Μαρίνα αυτή την περίοδο δεν ξεκουράζεται καθόλου. Καθόλου όμως. Εντάξει, ξέρεις, εσύ με... Θα το καταφέρουμε όμως. Είμαστε και, με τα πανεπιστήμια, με τις εργασίες, είμαστε με τις βραδινές, είμαστε με τις χριστουγεννιάτικες. Εντάξει. Αν κάποιος θέλει να σε βρει, πού μπορεί να σε βρει, στο Instagram και στο Facebook? Instagram και Facebook, Μαρίνα Παντελάκη, Παντελάκη όπως το ακούτε στα αγγλικά. Φυσικά εδώ, που είναι το καλύτερό μου, ειδικά όταν έρχεται κόσμος και μου κάνει έκπληξη, δεν έχω καλύτερο. Και και είναι και κόσμος που με παρακολουθεί σε πολλές δουλειές. Ναι, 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 και αυτό είναι για μένα το αγαπημένο μου κομμάτι, από την άποψη ότι πάντα θα μου κάνει έτσι σχόλια που σε πάνε ένα βήμα παρακάτω. Σίγουρα, γιατί ειδικά κάποιος άμα παρακολουθεί και την προηγούμενη σου παράσταση μπορεί να σου πει σε σχέση με αυτό, έτσι, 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 ναι, έτσι, ναι, έτσι, ναι. Οπότε σου δίνει και το έναυσμα. Τι να σου ευχηθώ? Να μου ευχηθείς κουράγιο, καλή δύναμη, καλή δύναμη. Και αυτό στους είναι δυο μας, γιατί έρχεται και εξεταστική. Και εξεταστική με τις σπουδές σίγουρα, αλλά εγώ διαβλέπω ένα, έτσι, μια χρονιά πολύ δημιουργική, ναι, γιατί το έχεις προσπαθήσει πάρα πολύ. Νομίζω τα σχόλια είναι καταπληκτικά, ο κόσμος που σε βλέπει και όλο αυτό το οποίο βγάζεις είναι πάρα πολύ όμορφο. Ναι, σίγουρα να ξεκουράζεις, γιατί και αυτό έχει τη σημασία του. Εντάξει, να περάσουν εκεί οι γιορτές τώρα και μετά ίσως. Ναι. Και έτσι να συνεχίσεις έτσι να, αυτό που κάνεις, να το κάνεις, ξέρεις εσύ, γιατί το κάνεις καλά. Δεν μπορώ να το σταματήσω, γιατί μάλλον θα πεθάνω. Να συνεχίσεις να το κάνεις λοιπόν, γιατί το κάνεις καλά και σε σου πάει. Πάρα πάρα πολύ, πάρα πολύ σε ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ. Και για αυτή τη συνέντευξη. Και θα είμαστε εδώ, το Theater Voice το ξέρεις, ναι, ναι, και θα είναι πάντοτε δίπλα σου. Στηρίζει, αγαπάμε. Πάντα, και πάντα. Αγγέλων Βήμα λοιπόν. Αγγέλων Βήμα, Σάββατο στις 9 και Κυριακή στις 6. Να πω τους συντελεστές μου. Αυτό φυσικά. Την αγαπημένη ομάδα που ο Αλέξης Κοτσόρης με μία μαεστρία μας ένωσε όλους μαζί. Δεν γνωριζόμασταν, γιατί όλοι περάσαμε από ακρόαση.
Οπότε σε σκηνοθεσία Αλέξη Κοτσόρη, οι συμπροταγωνιστές μου είναι με σειρά εμφάνισης Φωτεινή Τεντολούρη, Ηλέκτρα Μαγκίνα, Βαγγέλης Μαγείρος, Απόστολος Μαλιπιτζής, Θάνος Κρομίδας και Στέφανος Κακαβούλης. Συγχαρητήρια να πούμε το σε όλους. Το κείμενο, τη θεατρική διασκευή την Βεβαίως. Έχει κάνει η Μαργαρίτα Δαλαμάγκα που έχει και το θέατρο. Mm-hmm. Την κίνηση μας την έκανε ο Χρήστος Νικολάου, το βίντεο ο Μιχαήλ Μαυρομούστακος, και την εφόπο και τη μουσική ο Φάνης Κακοσέως, πρωτότυπη μουσική γραμμένη από τον πιανίστα μας, ναι, πολύ εξαιρετική, εξαιρετική. Ναι. Και υποφαινόμενη φυσικά, η αγαπημένη μας Μαρίνα. Να σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ για ακόμα ευχαριστώ, μια φορά. Και εγώ σε ευχαριστώ τα πάρα καλύτερα, πολύ. Καλές γιορτές. Και καλές γιορτές να έχουμε. Με να υγεία. Είναι εύχομαι το 2024 δημιουργικό, γεμάτο αγάπη και ειρήνη που μας λείπει πάρα πολύ αυτές τις μέρες. Να είμαστε κοντά στα παιδιά, γιατί αυτά είναι Έτσι, η ελπίδα και η συνέχεια και το μέλλον μας. Ισχύει. Και να σου ευχηθώ ό,τι καλύτερο, να είσαι πάντα τόσο γεμάτος θετική ενέργεια, γι' αυτό σε έχω ξεχωρίσει σαν άνθρωπο, με αυτή την απίστευτη χαμογελάρα και τη διάθεση, και πάντα ψηλά, γιατί και σένα. Έτσι, αυτή η ευχή την δίναμε από τότε που ήμουνα στο πολλά χρόνια ορειβάτης αναρχήτρια, ήμουνα σε ορειβατικό σύλλογο. Και αυτό, να το, ναι, το, εντάξει, το μάθαμε και αυτό. Και λέγαμε πάντα ψηλά. Μπράβο. Έτσι, και λοιπόν. Στο εύχομαι και σε σένα τα καλύτερα και Ευχαριστώ. Πάντα δίπλα σου. Καλές γιορτές και καλή γιορτές. Χρονιά να έχουμε. Αγαπητοί ακροατές, αυτό ήταν το Theater Voice. Ήμουν ο Φάνης Αριτζή. Σας ευχαριστώ πολύ για την ακρόαση. Γεια χαρά!